Πάω πρώτος. Τώρα είναι παλιδευμένα κάποιος όλοι. Όχι, αγωγού. Θυμάσαι το παιχνίδι το Resident Evil. Πήγαινε παλιό του Doom, το Doom το θυμάσαι. Resident Evil, το Doom, το Wolfenstein. Τέλεια. Και αυτό είναι που είναι. Πάρτι εδώ μέσα, πάρτι. Τρίμερο δεν υπάρχει. Καμάζει με τίλο. Ναι. Έλα στο αγάνω την πέρα, να το μάθει και χάνει. Εδώ δεν μπορεί να είναι όπως είναι. Ω, πρέπει να τα δούμε κιόλας. Να το λέει να είναι φωτά. Όλοι να πάρουμε και να πάρουμε. Το παιδί. Εδώ τι είναι, καράτια. Δηλαδή, Τζόι που πιάνει. Τέλεια. Όσα είναι αυτή την μεριά. Και είναι κλειστά τα φώτα εδώ πέρα. Κάποια στιγμή βλέπεις αυτό εδώ πέρα. Ναι, όταν έρχεσαι. Όταν έρχεσαι από εκεί. Εντάξει, το Χριστού είναι Έρχεσαι ανεπίδευτα. Έρχεσαι από... Εμείς την πρώτη φορά που ήρθαμε, ερχόμασταν από εδώ. Και έρχεσαι και βλέπεις εκεί μια φιγούρα και ήταν και κλειστά τα φώτα. Σιγά, πώς είναι ο μάγος που φέρει τα τώρα, αυτός είναι που έχει φέρει το κόρπο. Ένα φακό. Καινούριο. Τον πάρουμε. Εδώ είναι τα... Έχει μπαίνει αυτοκίνητο εδώ. Μπαίνει αυτοκίνητο πίσω. Ναι. Επιβασώ και να πάρει λεφτά. Τι εδώ, τι να δούμε. Είναι κλειδωμένες. Κάποιος είναι γραμματιωμένη αυτή, δηλαδή από εδώ. Εκεί είναι... Άρα έχει πολύ κοινό. Εδώ έχει κουζίνες. Ανοίξτε, σπάστε την. Ανοίγει λοιπόν αυτή. Τι λέμε, τι κάνουμε. Θα το δει από την ταμελία. Να το δει από τη Αχρέαστο να έχει φιλοξενικός με αυτό το πράγμα, έτσι. Ναι, πόσο, 2.000 άτομα λέει χωράνε. Έπρεπε να τους χωρίσουμε αστυνικούς με τελικούς και τα τελικά κάτω εδώ. Κάτω εδώ. Με σένα να επιβλέπει εδώ και να δίνει ό,τι... Για νόμια. Και τους δύο. Θέλεις να φύγεις στην Αγγλία, να περάσεις από εδώ. Πάνω άντρες με παιδιά. Ναι, πάνω άντρες και παιδιά. Και γυναίκες κάτω οι άντρες με το... Άλλο το 18. Όπα, λέει τι είναι αυτά. Λοιπόν, δες εδώ τώρα τι απαντεώνες είναι αυτή εδώ. Εδώ αυτό εδώ είναι κεραία. LED, φώτα, δεν είναι φωτιστικά. Αυτό εδώ, αν το ανοίξεις, έχει μέσα κεραία που επικοινωνεί με 5G, με το άλλο, με αυτό εδώ. Για να συγχρονίζονται. Εδώ είναι που μπαίνει το αυτοκίνητο. Εδώ έχει κούτες γεμάτα. Αυτό δεν είναι. Εγώ πήρα και ένα δωράκι. Τι είναι αυτό? Όταν ήταν οι φωτιές... Α, φέρανε... Ναι, και έχει μέσα διάφορα... Έχει κούτες γεμάτες τέτοια.
Εδώ μπαίνει αυτοκίνητο, ναι.